Με κομμένη την ανάσα λοιπόν, που θα δούμε τώρα ένα σούπερ θέαμα από τον Μάνη το Σπύρο, τον πρόεδρο του Κορφού Racing Club, με ένα escort. Ανής, θα δώσει το καλύτερο του εαυτό, θα δώσει από ό,τι ξέρουμε το καλύτερο του εαυτό όπως κάνει και στους αγώνες και στο πρωτάθλημα που έτρεξε στην Αθήνα. Όλα είναι έτοιμα, όλα είναι έτοιμα. Κοινάμε λοιπόν, αυτός είναι ο Πέρσος που θα σε έφερε εδώ τους αγώνες, ο Πέρσος. Κοιτάξτε τι θα κάνει, κοιτάξτε. Να δω πόση ώρα θα χειροκροτείτε τώρα, για να δω, είμαι περίεργος. Καλά, δεν έχετε δει τίποτα. Μου είπες να πηγαίνει έτσι σιγά σιγά για να δείτε τις αντιδράσεις. Κοιτάξτε πώς κερδάει το βαρέλι. Αλλά δεν βλέπω να χειροκροτείτε, θα σταματήσει. Θα του πω να σταματήσει. Μπράβο. Το χρειάζεται. Από ό,τι ξέρω από άλλες φορές, λίγο μάλλον θα πήγε με την καρότσα. Δεν ξέρω αν θα έχει ρόδες απάνω. Για να δούμε. Για να δούμε τι θα μας πει τώρα που θα έρθει. Δεν νομίζω να βγει. Το πρόγραμμα δεν λέει να βγει, το πρόγραμμα λέει να βγει χωρίς λάστιχα. Και τώρα εδώ σας θέλω. Το ζεστό χειροκρότημά σας. Αυτός είναι ο πρόεδρος του Κορφού Racing Club που σας έφερε εδώ στους αγώνες. Τώρα σε λίγο θα ακούσουμε τα πρώτα πάνω. Επίσης θα εξανέσουμε τον δρόμο στα αυτοκίνητα. Αυτό είναι. Όλα θέλουμε χειροκρότημα. Όλοι μαζί. Αυτός είναι ο Πέρσος. Ο
κύριος Σωμανής, ο πρόεδρος του Κοστού Racing Club, που σας χάρισε μια όμορφη ημέρα σήμερα. Για κατέβα να μας πεις, για κατέβα να μας πεις τώρα αυτό πώς το κάνεις, δηλαδή ρωτάνε πώς πάνε τα λάστιχα. Τώρα βγάζει το κράνος και κατεβαίνει να μας πει και τα τελευταία λόγια τη μέρα πριν την κλήρωση βέβαια. Τον έχω δίπλα μου. Δεν θα πω πολλά. Θα προτείνω όλοι να πάρετε ένα αυτοκίνητο φθηνό, όσοι δεν έχετε οικονομική δυνατότητα, ή ένα αυτοκίνητο που να μπορεί να σας ικανοποιήσει σε τέτοιους αγώνες και σε τέτοιους χώρους και να φύγετε από τον δρόμο, από τις κότερες, από το κυνηγητό και να αφήσουμε τον κόσμο ήσυχο, αλλά και με τη σειρά του το κράτος, οι διοικήσεις, οι φορείς να βοηθήσουν πάντα να βοηθάνε να γίνουν τέτοιες οργανώσεις. Ευχαριστώ πολύ, σαν Λέσχη, ευχαριστώ πολύ που ήρθατε. Να είστε καλά.